Game over. Γεια σας παιδιά, εδώ και σήμερα είπα να κάνω ένα δεύτερο tutorial για τον κύβο του Rubik, αυτή τη φορά για τον πιο μεγάλο, όπως βλέπετε, τον 3x3, όπως μπορείτε να δείτε. Είδα ότι όταν είχα κάνει το tutorial για το 2x2 πήγε αρκετά καλά. Αυτή τη στιγμή έχει 1800 προβολές, κοντά 2000, και είπα γιατί να μην κάνω ένα tutorial για το πιο μεγάλο κύβο, και ορίστε. Λοιπόν, ο μεγάλος κύβος είναι αρκετά πιο δύσκολος. Θα προσπαθήσω να το εξηγήσω όσο καλύτερα μπορώ για να το καταλάβετε όλοι. Οπότε πάμε να αρχίσουμε. Στην αρχή, για να το φτιάξουμε, εδώ που είναι το μισό κουτάκι άσπρο, θα γίνει άσπρη πλευρά. Εδώ πέρα που είναι πράσινο θα γίνει πράσινη. Εδώ πέρα κίτρινο, κίτρινη, και πάει λέγοντας. Τώρα εδώ πάμε στην άσπρη. Πρέπει να κάνουμε το σταυρό με τα άσπρα κουτάκια. Σωστά. Αλλά πρέπει να προσέξουμε ότι θα βάζουμε ένα κουτάκι, π.χ. αυτό, να ταιριάζει και με το από κάτω χρώμα. Οπότε με αυτό το κουτάκι έχει άσπρο και μπλε. Οπότε πρέπει να μπει εδώ. Θα γυρίσουμε αυτό μια φορά έτσι για να μπει, και μετά απλά θα το γυρίσουμε. Οπότε είναι φτιαγμένο, καταλάβατε. Αυτό πιστεύω μπορείτε να το κάνετε και μόνοι σας, χωρίς να σας πω εγώ πώς να το κάνετε, γιατί είναι πολύ εύκολο. Ας πούμε τώρα ένα εδώ που είναι στη κίτρινη πλευρά το άσπρο και είναι ήδη στην πράσινη, αλλά το γυρνάς δύο φορές και ήρθε, ορίστε. Και τώρα αυτό που έμεινε θα μπει εδώ. Να το εδώ είναι, το φέρνετε από κάτω στο κόκκινο και το γυρνάτε δύο φορές. Αυτό είναι σχετικά το πιο εύκολο κομμάτι στον κύβο του Rubik. Τώρα έχετε κάνει αυτό το σταυρό, όπως βλέπετε, και αυτά ταιριάζουν. Τώρα θα βάλετε τις γωνίες. Αλλά τις γωνίες πρέπει και αυτές να ταιριάζουν με τα δύο αυτά χρώματα. Οπότε, αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο. Ας πούμε, αυτή που έχει το άσπρο, το μπλε και το κόκκινο θα μπει εδώ. Τη φέρνετε ακριβώς από κάτω. Δηλαδή εδώ θα μπει, εδώ τη φέρνετε. Αν κοιτάει από εκεί όπως κοιτάει σε μένα, απλά κάνετε αυτό το πράγμα και μπαίνει. Αλλά ας πούμε, αν κοιτάει, πώς θα σας πω τώρα, μισό λεπτό. Αν κοιτάει κάπως έτσι, όπως αυτή εδώ, μπορείτε είτε να το κάνετε ανάποδα με το αριστερό σας χέρι, όπως το έκανα πριν, είτε να κάνετε πάλι το ίδιο, απλά πιο πολλές φορές, όπως το κάνω εγώ. Που το οποίο είναι πιο κουραστικό και παίρνει πολλή ώρα, αλλά κάποια στιγμή θα γίνει, όπως είδατε. Οπότε το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να δείτε ποια χρώματα έχει, να φέρετε το κουτάκι από κάτω από τη γωνία που θέλετε να μπει και να κάνετε αυτό το πράγμα μέχρι να μπει. Αυτή τώρα που κοιτάει κάτω, πάλι θα κάνω το ίδιο πράγμα. Τώρα είδατε ήρθε πάνω, πάλι κάνουμε το ίδιο, δεν πειράζει. Και μπήκε για αυτή. Όπως βλέπετε έχουμε κάνει το άσπρο χρώμα και το έχουμε κάνει σωστά, όπως μπορείτε να δείτε. Τώρα το άσπρο χρώμα έτσι όπως είναι θα το γυρίσουμε από κάτω και θα προσπαθήσουμε να βάλουμε αυτά που λείπουνε, ώστε να έχουμε κάνει τα δύο τρίτα του κύβου μας, έτσι να είναι φτιαγμένα. Λοιπόν, τώρα αυτό το κουτάκι εδώ, το μεσαίο, έχει πορτοκαλί και μπλε. Το φέρνετε να κοιτάξει το πορτοκαλί. Το μπλε είναι από εδώ. Αν το μπλε είναι από εδώ, που είναι από εδώ, το κάνετε μια θέση να φύγει από το μπλε. Καταλάβατε, να φύγει. Σηκώνετε αυτό, το φέρνετε πάλι πίσω, κατεβάζετε και έχουμε δημιουργήσει ένα πυραυλάκι εδώ, όπως μπορείτε να δείτε. Και το πυραυλάκι από τη μεριά που κοιτάει το άσπρο θα φύγει. Τώρα εκεί που λείπει η γωνία θα το ανεβάσετε κάπως έτσι για να μπει και κατεβάζετε. Τώρα μπήκε αυτό, δεν χάλασε τίποτα από εδώ, μπήκε αυτό. Δηλαδή κάνοντας το έτσι δεν χαλάει τίποτα και φτιάχνετε. Τώρα πάμε σε άλλο, να βρούμε ένα άλλο. Αυτό έχει πορτοκαλί και πράσινο, το πράσινο είναι από εδώ, οπότε το πάμε από εκεί.
σηκώνουμε την πλευρά που θέλουμε να μπει, το φέρνουμε πίσω και κατεβάζουμε, συμμετρίζουμε το πυραυλάκι. Το πυραυλάκι τώρα κοιτάει από εκεί. Οπότε θα γυρίσει από εκεί, γι' αυτό θα γυρίσει και τον κύβο. Θα σηκωθεί αυτό, θα έρθει το πυραυλάκι πίσω και θα κατέβει. Και μπήκε αυτό. Τώρα, δεν μας ενδιαφέρει που έγινε αυτό. Αυτό είτε γίνει είτε δεν γίνει, είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί τώρα, όπως βλέπετε, αυτά τα δύο είναι ανάποδα. Οπότε, τώρα, δεν κάνετε τίποτα με αυτά εδώ πάνω. Αυτό είτε έτσι είναι τώρα, επειδή δεν έχει κάποιο κουτάκι που να ταιριάζει εδώ πέρα. Είτε έτσι είναι, είτε έτσι είναι, είτε έτσι είναι, το ίδιο είναι. Εσείς πάλι κάνετε αυτό το πράγμα που σας έδειξα πριν. Συμμετρίζετε πυραυλάκι χωρίς να ταιριάζει, δεν πειράζει. Το κάνετε πάλι το ίδιο με όποιο κουτάκι θέλετε, δεν έχει σημασία. Ώστε να χαλάσει το κίτρινο και να ανεβάσετε κάποιο κουτάκι πάνω. Ώστε τώρα σε αυτή την περίπτωση ανέβει και αυτό. Το φέρνετε στο κόκκινο να ταιριάξει και το πράσινο είναι από εδώ. Το στέλνουμε από εκεί, σηκώνουμε αυτό, φέρουμε το κουτάκι στη θέση του, συμμετρίζουμε το πυραυλάκι. Το πυραυλάκι κοιτάει από εκεί. Φέρουμε το πυραυλάκι πίσω και κατεβάζουμε. Οπότε τώρα μπήκε αυτό, αυτή η πλευρά. Και έμεινε αυτή που είναι ανάποδα. Όταν κάποια είναι ανάποδα, θα τη φέρετε έτσι σε τέτοιο σημείο. Και θα κάνετε το ίδιο πράγμα. Τώρα ήρθε εδώ πέρα. Τη φέρνουμε στο μπλε. Κοιτάμε το κόκκινο είναι από εδώ. Άρα θα φύγει από εκεί. Σηκώνουμε, φέρουμε το κουτάκι πίσω, δημιουργούμε τον πύραυλο, γυρνάμε και τον κύβο, σηκώνουμε την πλευρά που θέλουμε να μπει, το φέρουμε στη θέση του και κατεβάζουμε. Τώρα έχει γίνει αυτό το πράγμα. Και το άσπρο νύχια δεν χάλασε. Έχει γίνει αυτό. Και μένει η κίτρινη πλευρά. Λοιπόν, τώρα εδώ υπάρχουν 4 περιπτώσεις. 4 περιπτώσεις. Ή θα είναι έτσι όπως το έχω εγώ, γάμα, το οποίο όταν είναι γάμα το φέρνετε να κοιτάει έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι. Έτσι. Υπάρχει περίπτωση που είναι αυτή η σειρά, τη φαίνεται να είναι οριζόντια, όχι κάθετα, οριζόντια. Έτσι, όχι έτσι. Υπάρχει περίπτωση να είναι μόνο το μεσαίο, οπότε όπως θέλετε, και ο σταυρός. Αν έχετε σταυρό, είστε έτοιμοι, περάτε στο επόμενο βήμα. Τώρα, αν είναι έτσι, αν δεν είναι σταυρός, είπαμε αν είναι γάμα έτσι, γραμμή είναι οριζόντια και κουτάκι όπως θέλετε. Τώρα, το φέρνετε έτσι όπως πρέπει και γυρνάτε το μπροστά. Αυτό, έτσι, έτσι και έτσι. Τώρα γίνει ο σταυρός. Αν είναι μόνο κουτάκι και το κάνετε, θα γίνει η γραμμή. Θα το ξανακάνετε, θα γίνει το γάμα και θα το ξανακάνετε για να γίνει σταυρός. Μπορείτε να κάνετε ένα pause το σημείο για να πάτε πίσω και να το ξαναδείτε. Γιατί εγώ, όπως βλέπετε, δεν τα λέω με αλγόριθμους, γιατί σας μπερδεύω, όπως μου είπατε πολύ στο προηγούμενο βίντεο του 2x2. Μου είπατε ότι σας μπέρδεψα μέσα στους αλγόριθμους. Οπότε τώρα τα κάνω σιγά σιγά και απλά αντιγράφετε. Τώρα, έγινε ο σταυρός. Πρέπει να κάνουμε αυτά να ταιριάζουν. Και εδώ υπάρχουν 4 περιπτώσεις. Όχι, 3, ψέμα. Μια περίπτωση όπως αυτή που έχω τώρα, να ταιριάζει αυτό και το ακριβώς από πίσω του. Μια περίπτωση να ταιριάζει μόνο ένα, δηλαδή μόνο αυτό, ή αυτό, ή αυτό, ή αυτό. Και μια περίπτωση να ταιριάζει αυτό και το από δίπλα. Αν ταιριάζει αυτό και το από δίπλα, και αυτά τα δύο είναι διαφορετικά, δηλαδή δεν ταιριάζουν και τα δύο, το γυρνάτε. Δηλαδή, αν ταιριάζουν αυτά τα δύο και το γυρίσετε μία έτσι, θα ταιριάζει αυτό και κανένα άλλο. Αυτό θέλουμε. Αν ταιριάζει αυτό και το από πίσω του, τα αφήνετε έτσι. Και αν ταιριάζει μόνο ένα, καλώς. Πάλι τα αφήνετε. Ωραία. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση φέρνετε αυτό που ταιριάζει μπροστά και κάνετε ό,τι κάνω.
Έτσι. Κοιτάτε αν έχουν γίνει. Ας πούμε τώρα ταιριάζουν αυτά τα δύο, έτσι, αλλά αυτά δεν ταιριάζουν. Το γυρνάτε μία αυτό εδώ για να ταιριάξει αυτό και όπως βλέπετε τα άλλα χαλάσανε. Οπότε αυτό που είναι φτιαγμένο αυτό θα κάνουμε. Πάλι το ίδιο. Κοιτάτε αν έγιναν. Πάλι δεν έγιναν. Πάλι το μπλε. Πάμε πάλι. Κοιτάμε αν έγιναν και έγιναν. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν ακόμα, αυτά. Εμείς κοιτάμε να έχουν γίνει αυτά. Οι μεσαίες λωρίδες. Και όντως έχουν γίνει. Τώρα πάμε εδώ πάνω. Θέλουμε να βρούμε μια γωνία που να είναι στη σωστή θέση, αλλά δεν μας ενδιαφέρει αν είναι λάθος γυρισμένη. Ας πούμε αυτή είναι στη σωστή της θέση, στα χρώματα. Απλά είναι λάθος γυρισμένη. Αυτό δεν μας πειράζει. Εμείς θέλουμε απλά να είναι στη σωστή θέση, όπως είναι εδώ. Τώρα, αυτή που είναι στη σωστή θέση, τη φέρουμε πάνω δεξιά, όπως το έχω εγώ, εδώ. Και κάνουμε. Έτσι. Για να κοιτάμε, αυτή δεν έφτιαξε. Κοιτάμε αν οι άλλες είναι στις σωστές θέσεις. Και δεν είναι. Είναι μόνο αυτή πάλι. Οπότε το ξανακάνουμε. Τώρα όπως βλέπετε, αυτή και αυτή έχουν φτιαχτεί. Και να μην έχουν φτιαχτεί όμως, δεν μας ενδιαφέρει, αρκεί να είναι στη σωστή θέση. Αυτή είναι στη σωστή θέση. Και αυτή είναι στη σωστή της θέση. Έτσι όπως είναι, γυρνάμε τον κύβο ανάποδα, να αφήνει το άσπρο χρώμα πάνω. Και τη γωνία που δεν είναι φτιαγμένη φέρουμε κάτω δεξιά, την πρώτη. Και κάνετε ό,τι κάνω εγώ. Το κάνουμε αυτό μέχρι να μπει η γωνία. Μπήκε. Δεν μας ενδιαφέρει που χάλασε το άσπρο, μας ενδιαφέρει ότι μπήκε η γωνία. Τώρα, δεν γυρνάμε τον κύβο, γυρνάμε μόνο την κάτω πλευρά μέχρι να έρθει η επόμενη γωνία. Και κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα μέχρι να μπει. Και κάπως έτσι έχουμε ολοκληρώσει όλο το κύβο του Rubik. Αυτή είναι η πιο απλή μορφή λύσης του που μπόρεσα να βρω. Προσπάθησα να την εξηγήσω όσο πιο καλά μπορούσα, ελπίζω να την καταλάβατε όλοι. Οπότε κάντε ένα like αν σας άρεσε και αν θέλετε να δείτε tutorial για τον 4x4. Γράψτε comment αν καταφέρετε να το λύσετε, πόσες φορές σας πήρε ή αν δεν καταλάβατε κάτι. Μοιραστείτε το βίντεο ώστε να μπορούν να το δουν και οι φίλοι σας όσοι θέλουν εννοείται. Και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.